μαζί να δούμε μελωμένο χταπόδι δίπλα στη θάλασσα από τα χεράκια της Λουλουδιάς. Πολλά φιλιά. Λουλουδιά μου, να είσαι καλά. Πάμε λοιπόν Ολυμπιάδα. Χαλκιδική, ερχόμαστε. Τι μου γκρίζεις, παιδί μου, τι μου γκρίζεις. Η Ολυμπιάδα είναι ένα πανέμορφο χωριό, χτισμένη πάνω σε ένα φυσικό λιμάνι του Στριμονικού κόλπου, στη βορειοανατολική πλευρά της Χαλκιδικής, με πεντακάθαρες παραλίες που βραβεύονται κάθε χρόνο με γαλάζιες σημαίες. Όσο για τη θάλασσα, είναι ό,τι πρέπει για ψάρεμα. Μια ακόμη μαγειρική στο γαλάζιο, στον ήλιο, στην παραλία της Ολυμπιάδας. Με τη Λουλουδιά. Λουλουδιά μου και πάλι καλημέρα. Να είσαι καλά, Ντίνα μου. Εδώ είμαστε λοιπόν στην παραλία της Ολυμπιάδας. Είναι η όμορφη Ολυμπιάδα μας. Είναι πανέμορφη η Ολυμπιάδα, αλήθεια. Είστε πολύ τυχεροί που μένετε εδώ. Είναι ευλογημένος τόπος. Η συνταγή που θα μας κάνει σήμερα, Λουλουδιά. Πήραμε λίγο από τον τόπο μας. Είναι χταπόδι του γυαλού, όχι του ωκεανού, δικό μας εδώ Ολυμπιάδος, το οποίο ψάρεψε ο άντρας μου, ο Ανδρέας. Ολυμπιάδας, έτσι, και όχι Αμουλιανής, Ολυμπιάδας. Όχι, αυτό είναι Ολυμπιάδας. Ναι. Το ψάρεψε ο άντρας μου, ο Ανδρέας, και το παντρέψαμε με μέλι που έχει η περιοχή μας και είναι καταπληκτικό το μέλι μας, και σίκα που πάνε και λίγο στην αρχαιότητα. Και έτσι θα κάνουμε μία συνταγή στην Ολυμπιάδα με λίγο από αρχαιότητα και λίγο και πολύ από χαλκιδική. Τέλεια. Είναι μια αρχαιοελληνική λοιπόν κατά βάση συνταγή, η οποία είναι διαχρονική και θα έχουμε την τύχη να τη γευτούμε εδώ στην Ολυμπιάδα. Το χταπόδι μας το πλένουμε καλά, το βάζουμε σε κατσαρόλα και βράζει με λίγο νερό. Δεν θέλουμε πολύ νερό να μην μας φύγει και όλη η γεύση, έτσι, αλλά ούτε θέλουμε τα υγρά του. Εγώ δεν τα βάζω γιατί γίνεται βαρύ. Προτιμώ να το έχω βρασμένο και μετά να το μαγειρέψουμε. Μάλιστα. Τα άλλα τα υλικά. Βάζουμε πιπέρι την ώρα που το βράζουμε, γιατί βοηθάει στο βράσιμο, λίγο ξύδι και ένα φύλλο δάφνης. Όταν το βράζει λοιπόν η Λουλουδιά, μέσα στο νερό εκεί που θα βράσει το χταπόδι, λίγο ξύδι, δάφνη για να έχει ωραίο έτσι άρωμα και πιπεράκι, κόκκι πιπέρι. Ωραία. Έχει γίνει λοιπόν αυτό, είμαστε έτοιμοι, έχουμε το χταπόδι βρασμένο και πάμε τώρα να κάνουμε ένα μελωμένο χταπόδι. Βλέπω εδώ, Λουλουδιά μου, έχεις ντομάτα κομμένη τη σάρκα σε κυβάκια. Ακριβώς. Μπορούμε όπως θέλουμε να την κόψουμε, εγώ την κόβω έτσι. Ή μπορούμε να την τρίψουμε και στον τρίφτη όπως θέλει ο καθένας, όπως το αγαπάει. Ωραία. Πιπεριά σε μπαστούνάκι. Ναι, έτσι, για να δώσουμε και χρώμα και άρωμα. Κέρατο είναι αυτή η πιπεριά, κέρατο νομίζω. Ναι. Ωραία. Ντοματάκι από τον κήπο μου. Έτσι, αυτά είναι, αυτά μας αρέσουν. Κρεμμυδάκι κομμένο, χοντροκομμένο. Και πάλι πιπεριά σε μπαστούνάκια. Το σίκο μας, το ξερό, το έχουμε μουσκέψει μέσα σε λευκό κρασί. Ωραία, έχει ενυδατωθεί λοιπόν. Θα υπολογίσουμε όπως κάνουμε συνήθως για τα ξερά φρούτα, τουλάχιστον κανένα μισά ωράκι, μία ωρίτσα, να ενυδατωθεί, να φουσκώσει το φρούτο, να είναι... Βρε καλώς τους! Μαγειρεύουμε εδώ, κάνουμε χταπόδι. Οι μικροί επισκέπτες μας αποχαιρέτησαν και εμείς συνεχίζουμε εδώ απτόητες με τη Λουλουδιά να κάνουμε το μελωμένο χταπόδι. Είμαστε εδώ, δίπλα στη θάλασσα, στην παραλία. Αυτό ήταν. Ετοιμάζουμε λοιπόν, βάζουμε το τηγάνι εδώ, έτσι. Ωραία. Να ζεσταθεί. Λίγο να ζεσταθεί και μετά ελαιόλαδο, βάζουμε ελαιόλαδο. Έχουμε ωραίο λάδι στη Χαλκιδική, πάρα πολύ ωραίο λαδάκι. Το ωραίο είναι ότι μπορούμε να έχουμε το χταπόδι μας βρασμένο και να κάνουμε όσο θέλουμε. Και το βάζουμε στο ψυγείο, διατηρείται αυτό, άνετα βρασμένο, καλά σκεπασμένο με πλαστική μεμβράνη και μετά χρησιμοποιείται. Βλέπετε ότι κόβει τώρα τα πλοκάμια η Λουλουδιά ολόκληρο. Όταν το χταπόδι είναι καλά βρασμένο μπορούμε να το κόψουμε με τα χέρια. Το χέρι, το βλέπω. Είναι πάρα πολύ ωραίο βρασμένο. Στα θαλασσινά πάει το σκορδάκι.
Όσο θέλει ο καθένας. Άλλος θέλει Θα πολύ, βάλετε άλλος... σκελίδα? Εγώ βάζω συνήθως 2 όταν έχω ποσότητα. Τώρα επειδή θα κάνουμε μικρή ποσότητα, Ωραία. θα βάλουμε 1. Ανάλογα την ποσότητα που θα κάνετε το χταποδάκι, θα βάλετε και το σκόρδο. Αυτά ήταν τα μπαχάρια που έβαλε στην αρχή για να αρωματίσει το ελαιόλαδο η λουλουδιά. Το μπαχάρι, το πιπέρι, το σκόρδο. Το χταποδάκι μας. Αχ, βρε λουλουδιά μου, τι χταπόδι είναι αυτό, με συγχωρείς. Ναι, Κάνεις τη δουλειά σου, πολύ εσύ ωραία. δουλειά σου. Το χταπόδι μας λίγο το... Α, το βάζεις κατευθείαν μες στο λάδι τώρα. Ναι, λίγο το τσιγαρίζουμε, το φοβερίζουμε. Τι το κάνουμε, λουλουδιά? Το φοβερίζουμε. Έτσι. Στο λάδι το φοβερίζουμε εμείς το χταπόδι. Και τώρα θα βάλουμε και το κρεμμυδάκι μας. Α, τώρα βάζεις το κρεμμύδι. Ναι. Το κρεμμύδι λοιπόν εδώ θα μαλακώσει, θα σοταριστεί και αυτό με το χταπόδι. Να πάρουν και τα αρώματα όλα. Η πρώτη λοιπόν διαδικασία, το πρώτο στάδιο είναι αυτό. Να το κρασάκι. Θα το αφήσουμε να φύγουν οι αλκοόλες έτσι. Ναι. Να πήξει το ζουμάκι. Θα βάλουμε και λίγο κονιάκ. Γιατί δίνει πολύ ωραίο άρωμα. Ωραία, ναι, δένει ωραία. Δένει πολύ ωραία και με τα θαλασσινά. Και λίγο βαλσάμικο. Μαγικό. Ή όποιο άλλο ξύδι θέλουν. Ναι. Σένα σ' αρέσει εδώ το βαλσαμικό, Εγώ βασικά έχω και βαλσαμικό και από το κλίμα μου έχω κάνει πολύ ωραίο ξύδι, αλλά είναι πολύ βαρύ εκεί. Α, κάνεις και μόνη σου ξύδι. Ναι. Πόση ντομάτα θες να βάλω? Βάλε ακόμα λίγο. Ντοματούλα, έτσι να πλωθεί εδώ η ντομάτα η ωραία. Ευτυχώς απ' την άλλη που έβαλες πολύ χταπόδι εκεί, γιατί όπως βλέπεις έχω φάει το μισό. Χαλάλι σου. Χαλάλι μου δεν λέει τίποτα, τι. Αλίμονο. Τέτοιο χταπόδι που θα το ξαναβρω, δεν υπάρχει περίπτωση. Έλα βάλουμε λίγη ζαχαρίτσα. Για το όξινο της ντομάτας. Παρόλο που θα βάλουμε μέλι. Παρόλο που θα βάλεις μέλι, βάζεις και ζάχαρη. Βάζω λίγη ζάχαρη για την ντομάτα. Ωραία. Λίγο να δέσει καλύτερα. Τέλεια. Τα φύλλα της δάφνης. Έλα και το δαφνόφυλλο. Να πάρει άρωμα και γεύση. Τι, είσαι έτοιμη για τα σίκα? Τα σίκα μας. Εδώ τώρα είναι η μαγική ιστορία και η λεπτομέρεια. Τα σίκα τα ενυδατωμένα, τα οποία έχουν φουσκώσει και έχουν μαλακώσει. Ξερά σίκα. Μέσα σε λευκό κρασί. Τα προσθέτεις στη συνταγή. Ναι. Πρέπει να μπουν έτσι μες στο ζουμάκι για να βράσουν με τα υλικά μας. Ωραίο. Μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο. Ναι, γιατί έχει κρατήσει και από τη γλύκα, από το σίκο αυτό. Και επειδή είναι γλυκιά η συνταγή μας, του πάει πολύ το πιπέρι. Βάλε, μην το φοβάσαι, λουλουδιά. Και το μέλι μας, Πάμε για το μέλι. Λυπάμαι που δεν μπορεί οι φίλοι σου να το δοκιμάσουν. Είναι καταπληκτικό, μοσκοβολάει. Είναι μέλι αυτό από τι? Χαλκιδική έχουμε το ανθόμελο και το από τα κονοφόρα, πευκόμελο. Αυτό είναι πευκόμελο εδώ? Αυτό είναι πευκόμελο, ναι. Τέλειο. Στο τελευταίο στάδιο, έτσι, λίγο πριν βάλετε τις πιπεριές, βάζετε το μέλι. Το μέλι το υπολογίζεις εδώ μια κουταλιά της σούπας, λουλουδιά? Ναι. Μια κουταλιά της σούπας γεμάτη, είναι καλή. Τέλεια. Είσαι έτοιμη για τις πιπεριές? Να πάρουμε και τις πιπεριές μας. Πιπεριά κόκκινη σε μπαστούνάκι. Πιπεριά πράσινη. Θα ρίξουμε και 2-3 ντοματάκια έτσι να τα χρησιμοποιήσουμε μετά στο γαρνίρισμα. Ναι, ωραία θα είναι αυτά τώρα έτσι με τη ζέστη θα σκάσει το ντοματάκι. Σε αυτό εδώ το στάδιο, λουλουδιά μου, Ναι. σκεπάζει το τηγάνι της, το κατσαρολάκι της με το καπάκι. Με ένα καπάκι. Σβήνει τη φωτιά και αρχίζει αυτό και μαλακώνουν οι πιπεριές και ενώνονται τα αρώματα. Μελώνει αυτό, μελώνει έτσι. Να μείνει με το λαδάκι του θες τώρα, λουλουδιά. Ακριβώς. Να μείνει με το λάδι και το μέλι. Πόση ώρα το υπολογίζεις? Εμείς εδώ θα χρειαστούμε 10 λεπτάκια. Αν ήμασταν στο μέσα και δεν μας ενοχλούσε ο αέρας, θα γινόταν πιο γρήγορα. Όσο πιο δυνατή είναι η φωτιά, τόσο πιο γρήγορα
μας συρρυκνώνει τη σάλτσα. Ακριβώς. Εδώ λίγο μας χασομεράει ο αέρας, αλλά σε 10 λεπτάκια θα είμαστε έτοιμες. Ας μας χασομερίσει ο αέρας μου, λουλουδιά, δεν πειράζει. Σε 10 λεπτάκια. Ορίστε, καλωσορίστε κι εσείς. Κι εσείς να ορίσετε να πάτε μαζί μας. Υπάρχει μια τεχνική δυσκολία βέβαια, γι' αυτό εγώ και η Λουλουδιά θα πάμε και για εσάς. Πιστεύω να σου αρέσει. Τα συγχαρητήριά μου. Η χαρά μου ήταν μεγάλη και σε ευχαριστώ που με έκανες να νιώσω τόσο άνετα, γιατί είχα άγχος. Εσύ που μαγειρεύεις έτσι, Λουλουδιά μου. Άγχος για τις κάμερες, όχι για τη μαγειρική. Λοιπόν, αποχαιρετούμε τις κάμερες. Bye bye. Εδώ από Παραλία Ολυμπιάδας. Bye.